Καλησπέρα σας. Θα σας δείξουμε πώς κάνετε εγκατάσταση το πρόγραμμα XBMC, το οποίο είναι ένα πρόγραμμα για υπολογιστές, PC, laptops, με το οποίο μπορείτε να βλέπετε κανάλια ελληνικά, ξένα, αθλητικά κανάλια και διάφορα κανάλια που κυκλοφορούν στο διαδίκτυο. Λοιπόν, μπαίνοντας στην ιστοσελίδα μας freetvforall.tk, πηγαίνετε στο section πώς λειτουργεί για XBMC PC Laptops, όπως βλέπετε εδώ, και στο βήμα 1 κατεβάζετε το πρόγραμμα XBMC από την επίσημη ιστοσελίδα. Πατάτε πάνω στο link, μπαίνετε στην επίσημη ιστοσελίδα και κατεβάζετε το πρόγραμμα για το ανάλογο λειτουργικό που έχετε, για Windows, Linux κτλ. Στην προηγουμένη περίπτωση για Windows, όπως οι περισσότεροι χρήστες, το κατεβάζετε και μετά φυσικά το εκτελείτε, το τρέχετε για να κάνετε την εγκατάσταση. Εδώ την έχουμε κάνει την εγκατάσταση, οπότε δεν θα χρειαστεί να την κάνουμε. Εσείς φυσικά θα πάτε στις λήψεις και θα έχει κατεβάσει το πρόγραμμα, το XBMC 13.2 Gotham, όπως είναι η έκδοσή του. Θα πατήσετε διπλό κλικ, θα κάνετε τα βήματα με την εγκατάσταση ένα προς ένα μέχρι να τελειώσει. Λοιπόν, μόλις τελειώσει η εγκατάσταση, εσείς πάλι από την ιστοσελίδα θα κατεβάσετε στο βήμα 2 το add-on για το IPTV Player add-on for XBMC, το οποίο είναι ένα πρόσθετο το οποίο μπαίνει μέσα στο XBMC το πρόγραμμα για να μπορεί να κάνει ακριβώς αυτή τη δουλειά, να μπορείτε να βλέπετε τα κανάλια που έχουμε πει. Λοιπόν, κατεβάζετε και το add-on, και το οποίο φυσικά και αυτό θα υπάρχει μέσα στις λήψεις XBMC Pavla PC, ένα αρχείο zip. Λοιπόν, τώρα από εδώ και έπειτα αυτό που έχετε να κάνετε είναι, εφόσον έχετε κάνει εγκατάσταση το XBMC, να το τρέξετε, να ανοίξει. Μόλις τρέξει, αυτό είναι το user face του προγράμματος, θα πάτε στην τελευταία καρτέλα με το ποντίκι στο System και Settings. Το πρώτο πράγμα που θα κάνετε είναι θα πατήσετε μέσα στο Settings στην καρτέλα Live TV και στο General Enable θα δείτε, σαν προεπιλογή είναι απεπιλεγμένο, εσείς θα το επιλέξετε για να γίνει μπλε και θα πατήσετε Χ. Το δεύτερο πράγμα που θα κάνετε είναι θα πατήσετε πάλι εδώ όπως είστε στα Settings, στα Add-ons, και θα πατήσετε Install from Zip File. Είναι ακριβώς το add-on το οποίο έχουμε κατεβάσει, το zip file. Θα πατήσετε Install from Zip File και προφανώς θα είναι μέσα στο φάκελο με τα ληφθέντα αρχεία σας, που συνήθως είναι στο C, Users, το όνομά σας και Downloads προφανώς. Βλέπετε εδώ το αρχείο, κάνετε διπλό κλικ και γίνεται εγκατάσταση και τελειώνετε ουσιαστικά με τις εγκαταστάσεις. Μόλις κάνετε και αυτή την εγκατάσταση, θα βγείτε, θα πάτε πάλι στο Home, εδώ κάτω δεξιά είναι το κουμπάκι Home, και πάλι στο System Settings θα πατήσετε πάλι στα Add-ons, αλλά αυτή τη φορά δεν θα κάνετε Install from Zip File, θα πατήσετε στα Enabled Add-ons, PVR Clients, PVR Full IP TV Client. Θα κοιτάξετε να είναι Enabled, στην προκειμένη περίπτωση είναι Enabled, αν δεν είναι θα πατήσετε να το κάνετε Enabled. Λοιπόν, εδώ αυτό που έχετε να κάνετε να πατήσετε στο Configure και θα πρέπει να δώσετε username και password. Θα δώσετε ένα username πατώντας επάνω στο username, μετά Done ή Enter. Στο password δίνετε ένα password και μετά Done ή Enter και μετά OK. Μόλις δώσετε το username και password θα μας στείλετε ακριβώς αυτά που έχετε βάλει, το username, ό,τι username θέλετε, ό,τι password θέλετε, θα μας το στείλετε και εμείς θα σας ενεργοποιήσουμε τα κανάλια. Μόλις γίνει αυτό, εσείς θα κλείσετε το πρόγραμμα και μόλις σας πούμε ότι έχει ενεργοποιηθεί,
Εσείς θα το ξανανοίξετε, από εδώ κλείνει, πατώντας εδώ και exit κλείνει, και μόλις σας στείλουμε email ότι έχει ενεργοποιηθεί, εσείς θα το ξανανοίξετε και θα δείτε ότι εδώ έχει φορτώσει τα κανάλια. Και εδώ κάτω, PVR 67 κανάλια ότι φορτώθηκαν. Μόλις γίνει αυτό, είστε έτοιμοι, πατήστε στο Live TV και έτσι όπως θα είναι στα TV channels, θα μπορείτε να δείτε όποιο κανάλι θέλετε. Όπως βλέπετε εδώ. Έχει και ελληνικά κανάλια. Κάποια αθλητικά. Είναι ένα πλασματικό ξαλάφρωμα καρδιάς και ψυχής. Με αυτόν τον τρόπο ο κόσμος απελευθερώνει. في البداية حدثت بعض الأمور الاختبارية التجارية كانت المدة Και βλέπετε εδώ ότι υπάρχουν όλα τα μεγάλα και σημαντικά κανάλια, τα ελληνικά, ξένα, αθλητικά. Πατώντας διπλό κλικ μπορείτε να κάνετε φυσικά full screen. Ουσμάνοβιτς, κακή πάσα του, εύκολα. Με πει στο τελευταίο δεκάλεπτο στο Γεώργιος Καραϊσκάκης. Ο Ολυμπιακός προηγείται από το 33 με το τέρμα του Μήτρογλου με πέναλτι. Ο Ελαντελαουή σταμάτησε με φάουλ τον Κινάν Μπαλκάνη. Ευχαριστούμε που παρακολουθήσατε το βίντεο για το πώς θα κάνετε εγκατάσταση του XBMC. Αναμένουμε με καινούργια βίντεο και με καινούργια βοήθεια για τις υπόλοιπες συσκευές μας. Ευχαριστώ.